Περάσαμε όμως από τις συμπληγάδες της πόλωσης, της τοξικότητας και της παραπληροφόρησης. Βγήκαμε νικητές σε πείσμα των αντιπάλων μας και των ισχυρών οικονομικών συμφερόντων που τους στηρίζουν, οι οποίοι βολεύονται. Όταν έχεις μια τοξική αντιπολίτευση, τι καλό για μια κυβέρνηση βουτυγμένη στη διαφθορά για να μην μπορεί να συγκριθεί με μια αξιόπιστη λύση όπως είναι η Δημοκρατική Παράταξη. Βολεύεται ο κύριος Μητσοτάκης από το ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά τώρα είναι εδώ το ΠΑΣΟΚ, ενωμένο δυνατό, η πραγματική εναλλακτική δύναμη απέναντι στη δεξιά, όπως ήμασταν. Και καλό κάθε δημοκράτη, κάθε προοδευτικό να ακουμπήσει σε αυτό το ιστορικό κίνημα για να έχει πραγματικό αντίπαλο η Νέα Δημοκρατία και όχι το χρυσό της χορηγό. Πού είναι σήμερα οι δημοσκόποι που κατήγγειλε ο κύριος Τσίπρας? Ο ίδιος έλεγε, ο κύριος Πολάκης, τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, ότι τους αδικούν οι δημοσκοπήσεις. Δεν ήταν, λέει, 28-29 που τους έδειχναν, αλλά 31-32. Και τελικά ήταν 20% και απεδείχθη ότι αυτούς στήριξαν προς όφελος της Νέας Δημοκρατίας για να φοβήσουν τους κεντρώους. Ξέρετε, όπως τα ψέματα έχουν κοντά ποδάρια, έτσι και αυτά τα φτηνά παιχνίδια έχουν κοντά ποδάρια. Γιατί το τέλος αυτής της ιστορίας είναι η βούληση του ελληνικού λαού, είναι η δύναμη όλων εσάς, είναι η δύναμη της Δημοκρατικής Παράταξης. Εμείς στηρίξαμε αυτό το νέο ξεκίνημα στο λαό για το λαό και όχι για τους λίγους και τους ισχυρούς που υπηρετεί το σύστημα της Νέας Δημοκρατίας. Ξέρετε, σκανδαλωδώς ευνοήθηκαν από τις δημοσκοπήσεις οι δήθεν αντισυστημικοί κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν βολική η αντιπολίτευση της μη εναλλακτικής λύσης. Τώρα όμως εδώ έχουν προγραμματική αντιπολίτευση. Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Είναι η διαδικτυακή εκπομπή Ανατροπή. Είναι μια προσπάθεια που αρχίζει σήμερα να παρακολουθήσουμε και να δούμε μαζί την επικαιρότητα. Είμαι ο Γιάννης ο Κοροναίος και έχω τη χαρά και την τιμή να έχω μαζί μου και τον Λάζαρο Καραούλη, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ και υποψήφιο βουλευτή στην Ανατολική Αττική. Καλησπέρα, Λάζαρε. Καλησπέρα, Γιάννη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσθεση. Καλή επιτυχία. Καλή μεσαρχή, καλή επιτυχία. Είναι μια προσπάθεια έτσι διαδικτυακά, όπως πια πολλές προσπάθειες και πολλές καινοτομίες γίνονται μέσα από το διαδίκτυο και στο κομμάτι της επικαιρότητας, που πολλές φορές, ξέρεις, υπάρχει η συζήτηση για το κατά πόσον υπάρχει ανώθευτη ενημέρωση του κοινού. Εντάξει, υπάρχει το διαδίκτυο που δίνει αυτή τη δυνατότητα, έτσι. Θεωρώ ότι είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να συμβάλλει στο πλουραλισμό των μέσων ενημέρωσης και φυσικά να φτάσουμε σε ένα κοινό το οποίο αυτή τη στιγμή με τον ένα με τον άλλο τρόπο δεν βλέπει τηλεόραση. Πολύ σωστό. Μακάρι να το κάνουμε αυτό. Καταρχάς, να ευχαριστήσουμε όσους μας βλέπουν και να τους καλέσουμε να παραμείνουν και στη συνέχεια μαζί μας και στη συζήτηση που θα κάνουμε, αλλά και στις άλλες εκπομπές που θα προσπαθήσουμε το δυνατό περισσότερο κάθε εβδομάδα, 1-2 φορές, όσες φορές το απαιτεί η επικαιρότητα, να έχουμε αυτή τη συνάντηση. Θα τους ενημερώνουμε εγκαίρως. Αρχίσαμε με Νίκο Ανδρουλάκη, ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, άρχισε την νέα προεκλογική περίοδο, εκκίνησε τον προεκλογικό του αγώνα εν ώψη των εκλογών της 25 Ιουνίου από τυχείο και ουσιαστικά με μια επίθεση κατά πάντων, βασικά δηλαδή κατά της Νέας Δημοκρατίας του Κυριάκου Μητσοτάκη, αλλά και του ΣΥΡΙΖΑ και του Αλέξη Τσίπρα, ανοίγοντας παράλληλα πολλά μέτωπα για το πώς εξυπηρετεί ο ένας τον άλλον. Είπε συγκεκριμένα η τοξική αντιπολίτευση, η οποία βόλευε τον κύριο Μητσοτάκη, η αντιπολίτευση που ασκούσε ο ΣΥΡΙΖΑ. Πάμε να τα δούμε από την αρχή, Λάζαρ, και με τη βοήθειά σου. Αρχίζει έτσι, είναι ουσιαστικά από εκεί που σταμάτησε με τις εκλογές του Μαΐου, της 21ης Μαΐου. Το ΠΑΣΟΚ, ο στόχος επιτεύχθηκε ο πρώτος, που ήταν ένα ισχυρό διψήφιο ποσοστό, η δεύτερη θέση σε 6 περιφέρειες στη χώρα, μπροστά από το ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή, και η απόσταση, δεν θα έλεγα ακριβώς αναπνοής, αλλά τέλος πάντων μια απόσταση που υπάρχει επαφή, ας το πούμε έτσι, του ΠΑΣΟΚ με τον ΣΥΡΙΖΑ. Ένα πρώτο σχόλιο για τα αποτελέσματα και αυτά, για να καταλήξουμε στον Νίκο Ανδρουλάκη.
Ναι, πράγματι, Γιάννη, το ποσοστό που μας εμπιστεύτηκε ο κόσμος είναι αυξημένο κατά 50% και είναι ένα γεγονός που χαροποίησε ιδιαίτερα την παράταξη, τους κεντροαριστερούς πολίτες που μας εμπιστεύτηκαν, διότι μετά από 10 χρόνια περίπου βλέπουν ξανά αύξηση στα ποσοστά του ΠΑΣΟΚ και επειδή το ΠΑΣΟΚ έχει συνδεθεί με τις νίκες, αν θέλεις, και γενικότερα των κεντροαριστερών ψηφοφόρων, είναι ένα μήνυμα ότι επιστρέφουμε δυναμικά να παίξουμε ένα σημαντικό ρόλο και ήταν ένα πρώτο βήμα. Ας μην γελιόμαστε, είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα να πάρουμε ένα διψήφιο ποσοστό, το οποίο αυτό θα το δουλέψουμε αυτή την περίοδο μέχρι τις 25 Ιουνίου, ώστε να το πολλαπλασιάσουμε. Να πολλαπλασιάσουμε το μήνυμα ότι και το ΠΑΣΟΚ επέστρεψε, αλλά επέστρεψε η λογική. Διότι όλο το προηγούμενο διάστημα είδαμε ότι η Νέα Δημοκρατία ουσιαστικά δεν είχε κανέναν αντίπαλο. Ήταν με τις πολιτικές, αν θέλεις, που επέδειξε και με τους τρόπους στους οποίους άσκησε αντιπολίτευση ο ΣΥΡΙΖΑ, ήταν ο χρυσός χορηγός, όπως λέει και ο πρόεδρος μας της Νέας Δημοκρατίας. Και αυτό το λέμε διότι δεν υπήρχε αξιοπιστία του κόσμου να εμπιστευτεί ξανά το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης του ΣΥΡΙΖΑ, για να δεν κατάφερε να πείσει, είχε ένα θολό πολιτικό αφήγημα και αυτό βέβαια... Να το δούμε λίγο σε αυτό, να σταθούμε λίγο, Λάζαρη, σε αυτά, έτσι, επειδή τα ξέρεις πάρα πολύ καλά το ΠΑΣΟΚ και έχουμε τυχερός που κάνουμε αυτή τη συζήτηση μαζί, γιατί πραγματικά και είναι και απορία, στη μεταφέρω κιόλας από τον κόσμο έτσι που το συζητήσαμε και δύο ενεργούς πολίτες που λέμε, που παρακολουθούν την πολιτική επικαιρότητα, που βλέπουν θέματα, κακώς κείμενα και της κυβέρνησης, παρακολουθούν τον τρόπο που ασκείται η αντιπολίτευση κτλ. Το ΠΑΣΟΚ επιτέχθηκε ο πρώτος στόχος, θα το λέω εγώ, δηλαδή το ισχυρό ψήφιο ποσοστό, που σημαίνει ότι αύξησε τα ποσοστά σχεδόν 60%, αν δεν κάνω λάθος το είπες και εσύ, έτσι. Περίπου 50%. Ναι. Κάποιοι λόγοι υπάρχουν, έτσι. Μια πρώτη αποτίμηση ήσουν στην Κεντρική Επιτροπή, έτσι, που έγινε το περασμένο Σάββατο, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Κάνατε μια πρώτη αποτίμηση, έτσι, τα πολιτικά όργανα του ΠΑΣΟΚ για το λόγο που ήρθε αυτή η επιτυχία και πάνω σε αυτή μπορείς να οικοδομήσεις και τη συνέχεια. Βέβαια. Κοίταξε, εμείς είχαμε ένα σαφή πολιτικό πλαίσιο, ένα σαφή πολιτικό λόγο. Κρατήσαμε αποστάσεις και από τα δύο κόμματα. Είπαμε ότι δεν θέλουμε να κυβερνήσουμε αν συμμετέχει ο Μητσοτάκης στην κυβέρνηση, δεν θέλουμε να κυβερνήσουμε αν συμμετέχει ο Τσίπρας στην κυβέρνηση. Έχουμε μια εναλλακτική προοδευτική πρόταση για τους πολίτες με συγκεκριμένο πρόγραμμα κοστολογημένο και αυτό θέλουμε να εφαρμόσουμε. Αν συμφωνήσουμε, αυτό λέγαμε πριν τις εκλογές, αν συμφωνήσουμε πάνω στο πρόγραμμά μας, πολύ ευχαρίστως να δούμε πώς μπορούμε να συμβάλλουμε στο να γίνει μια κυβέρνηση. Όμως αυτό το αφήγημα είδαμε ότι άλλαξε, διότι μας προβλημάτισε, χαρήκαμε από τη μία γιατί πήραμε υψηλό ποσοστό εμείς, αλλά από την άλλη προβληματιστήκαμε όλοι μας, διότι αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι οδεύουμε σε μια παντοδυναμία, όχι αυτοδυναμία. Μιλάμε για παντοδυναμία του Κυριάκου Μητσοτάκη και της Νέας Δημοκρατίας. Που αν έκαναν 4 χρόνια αυτά που είδαμε στο παρελθόν τι κάνανε, τα τέμπη, τις απευθείας αναθέσεις, το πάρτι που γινόταν με την κατασπατάληση του δημοσίου πλούτου και συνεχίσουν τα επόμενα χρόνια, εδώ μιλάμε ότι δεν θα έχει κανέναν έλεγχο. Οπότε εμείς τι λέμε, ότι ο κόσμος, εδώ μπαίνει και ένα δίλημμα. Θα πρέπει, όποιος δεν θέλει τη Νέα Δημοκρατία στην κυβέρνηση, θα πρέπει να επιλέξει τι είδους και ποια αξιωματική αντιπολίτευση θέλει να παίξει αυτόν το σημαντικό ρόλο. Είναι όποιος δεν θέλει τη Νέα Δημοκρατία κυβέρνηση υπό την έννοια της ισχύως αυτή που φαίνεται με τα ποσοστά που παίρνει. Δηλαδή να ασκηθεί μια ουσιαστική αντιπολίτευση. Φαντάζομαι κυρίως το επιμερίζεις εκεί, γιατί εντάξει, τώρα κατά ψέματα υπάρχει ένα δείγμα γραφής από την πρώτη κάλπη, έτσι. Βέβαια, αλλά μην ξεχνάμε ότι υπάρχει ένα 40% του κόσμου ο οποίος δεν έφτασε στην κάλπη, δεν πήγε να ψηφίσει για τον ΑΒ λόγο και εκεί απευθυνόμαστε σε έναν κόσμο και του λέμε να έρθει να ψηφίσει. Αν δεν θέλει Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ είναι εδώ, ενωμένο δυνατό όπως λέμε και στα συνθήματά μας και έχουμε επιστρέψει δυναμικά με συγκεκριμένο πρόγραμμα κοστολογημένο να το εφαρμόσουμε την επόμενη μέρα ή να παίξουμε το ρόλο της αντιπολίτευσης. Και θέλουμε να μας εμπιστευτεί, διότι έχουμε κάνει βαθιά ανανέωση στο κόμμα, έχουμε νέο αρχηγό, πραγματικά νέα στελέχη, έχουμε βγάλει πάνω από 40 βουλευτές
Άρα έχουμε και πολλά να παίξουμε φρέσκα ένα πρόσωπα. σημαντικό ρόλο. Ναι. Ανάμεσά τους, στα φρέσκα πρόσωπα, είσαι και εσύ, είσαστε πολλά νέα στελέχη, νέα και ηλικιακά, αλλά με ήδη καταγεγραμμένη την προσφορά σας κοινωνικά, πολιτικά, σε χώρους συνδικαλισμού, σε φοιτητικές συλλογικότητες. Είναι καταγεγραμμένα όλα αυτά. Προσπαθούμε να είμαστε χρήσιμοι. Και πάνω σε αυτό ήθελα πριν, έχεις πει κάτι ωραίο για το κοστολογημένο πρόγραμμα, θα το πούμε στη συνέχεια αφού δούμε και ένα βίντεο σχετικό. Καταλαβαίνεις που θέλω να πάω τη συζήτηση σχετικά με τα όσα παίζουν στην επικαιρότητα. Είναι μπροστά, είναι βούτυρο στο ψωμί μας εμάς, για τους δημοσιογράφους λέω, να υπάρχουν θέματα τα οποία ανοίγουν από δηλώσεις των πολιτικών προσώπων, να τα παίρνεις και να κάνεις αυτό που λέμε την τρίχα τρικιά. Γιατί μπορούμε έτσι και μιλάμε και λίγο πιο ελεύθερα από ότι στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα συστημικά, στο πούμε έτσι, τώρα στην εκπομπή μας. Πριν πάμε σε αυτό, με αφορμή την κυρία, να το προλογίσουμε λίγο, την κυρία Χρονοπούλη, τα όσα είπε τις προηγούμενες ώρες επί της ουσίας, στην παράσταση τηλεοπτικών εμφανίσεων και στο κρατικό κανάλι και στο Sky μετά, σχετικά με την φορολογική πολιτική του Πασόκ, αλλά μετά έχει συνέχεια, θα το δούμε σε λίγο. Θέλω λίγο να μου μεταφέρεις πώς το βίωσες εσύ. Ξέρω ότι γύρισες όλη την Ανατολική Αττική. Εντάξει, είσαι γέννημα θρέμα μαραθώνα, έτσι, αλλά είχες επαφή με όλους και τους άλλους δήμους της Ανατολικής Αττικής. Νομίζω πήρες όχι απλά γερή γεύση, όργωσες την Ανατολική Αττική. Θέλω να μου πεις αν το έχεις καταλάβει αυτό, ότι προετοιμαζόταν μια επιτυχία, ερχόταν μια εκλογική επιτυχία, αν το βλέπεις στον κόσμο, δηλαδή. Εντάξει, δεν μπορούμε να πούμε υπερβολές, όπως ήταν τη δεκαετία του 80 ή του 90, αλλά αν καταλάβαινες από την επαφή με τον κόσμο ότι η αλλαγή, το Πασόκ, αυτές οι αναμνήσεις από το Ινήμες, ας πούμε, άρχιζαν και βγαίναν που βλέπαν εσάς τα νεότερα στελέχη του Πασόκ. Υπήρχε μετά από πάρα πολλά χρόνια, γιατί εγώ είμαι από το 2004, που είμαι 17 χρονών, ας πούμε, στο Πασόκ, με τον Γιώργο Παπανδρέου, τότε που ξεκινήσαμε. Ένα πάρα πολύ καλό κλίμα, ιδιαίτερα μετά την εποχή του 2010 που ήταν πάρα πολύ δύσκολη, 10-12. Και μετά συνεχίστηκε 12-15 κτλ. Άρα υπήρχε ένα πάρα πολύ καλό κλίμα για το Πασόκ, για τον πρόεδρο, για τα στελέχη, μετά από τουλάχιστον 10 χρόνια. Και αυτό ήταν κάτι που μας χαροποίησε ιδιαίτερα. Είδαμε ξανά να συγκεντρώνεται ο κόσμος και σε προσωπικές ομιλίες που έκανα εγώ, αλλά και σε ομιλίες όλων των συναδέλφων υποψηφίων. Είδαμε λοιπόν μια μαζική εισρωή του κόσμου και αρχίζει ότι κάτι αυτό σημαίνει. Άρα βλέπαμε ότι θα διπλασιάσουμε τα ποσοστά μας και πράγματι από γύρω στους 11.000 σταυρούς που πήραμε το 2019, γύρω στο 5%, διπλασιάσαμε τους σταυρούς, δηλαδή πήγαμε 20.021 περίπου και πήραμε το ποσοστό το 8,15% στην Ανατολική Αττική, που είναι ένα τεράστιο άλμα σε μια εκλογική αναμέτρηση, να διπλασιάζεις έτσι, να αυξάνεις με αυτή τη δυναμική το ποσοστό σου. Οπότε θεωρώ ότι αυτό είναι παρακαταθήκη για την επόμενη μέρα. Έχουμε αρκετούς που μας ακούνε το πρόγραμμά μας, μας ακούνε τι έχουν να πούμε. Πρέπει αυτόν τον κόσμο να μας εμπιστευτεί, να μην τον προδώσουμε, γιατί αυτά λέει και ο πρόεδρος μας. Θα πρέπει δηλαδή να είμαστε δίπλα του και να δώσουμε τη μάχη ξανά ενωμένοι και όλοι μαζί. Ωραία, να προχωρήσουμε. Πριν προχωρήσουμε, νομίζω είναι και χρέος μας, γιατί είχαμε σήμερα μια απώλεια, μια δυσάρεστη είδηση. Αναφέρομαι στον Θόδωρο Πάγκαλο, εντάξει, ιστορικός τέλεχος του ΣΟΚ, υπουργός επί σειρά ετών. Ήτανε αυτό νομίζω που είπε και ο Πρωθυπουργός, ο κ. Σαρμάς, ότι ήταν πρωταγωνιστής της πολιτικής για σειρά ετών. Και τίμησε, εντάξει, με τα καλά του και τα κακά του θα πω εγώ, που όπως έτσι κι αλλιώς όλοι οι ευφυείς άνθρωποι, ιδιαιτέρως ευφυείς άνθρωποι, πολυπράγμονες, αυτοί που έχουν μια τεράστια ακαδημαϊκή καριέρα, αλλά για τη διάθεση για προσφορά στα κοινά πολλές φορές εγκαταλείπουν άλλες θητείες, άλλες σταδιοδρομίες, οι οποίες μπορούσαν να τους τα έφερναν και πιο εύκολα στη ζωή τα πράγματα. Ο Θόδωρος Πάγκαλος διάλεξε αυτόν τον δύσκολο δρόμο. Έχει τιμήσει την περιφέρεια στην οποία κινείσαι κι εσύ. Νομίζω ότι το ελάχιστο και η αναφορά στο όνομά του, το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε. Θα ήθελες ένα σχόλιο εσύ, Λάζαρη, γι' αυτό? Ναι, ήταν μια σπουδαία πολιτική προσωπικότητα. Είμαι τυχερός, αν θέλεις, που ήμασταν στην ίδια περιοχή.
έχει αφήσει το αποτύπωμά του όχι μόνο στην περιοχή της Ανατολικής Αττικής με πάρα πολλά έργα τα οποία έχουν τη σφραγίδα του, αλλά και στην κεντρική πολιτική σκηνή, ως διετέλεσε υφυπουργός εμπορίου, υφυπουργός εξωτερικών, αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών, ήταν κυρίως στο Υπουργείο Εξωτερικών και φυσικά διακρινόταν από την ευφυΐα του, από τη δεινότητα του λόγου του, από πολύ μικρή ηλικία, ήταν φοβερός θεωρητικός και πραγματικά γέμιζε τις πλατείες, μου λέγανε οι παλαιότεροι, στα Καλύδια, στις πλατείες της Ανατολικής Αττικής. Γέμιζε τις πλατείες όταν μίλαγε Τον θυμάμαι τον Θόδωρο Πάγκαλο στα καλά του που λέμε, στα καλά του χρόνια της πολιτικής. Εντάξει, σπουδαία προσωπικότητα. Όπως είπα, νομίζω με τα καλά και τα κακά, τις αποφάσεις, τα καλά και τα κακά που έχουν όλοι λίγο πολλοί άνθρωποι, πολύ περισσότερο τα δημόσια πρόσωπα. Αλλά νομίζω ότι και την δική του θεώρηση, πώς θεωρούσε ότι είναι το σωστό να γίνει για την κοινωνία, για τους πολίτες, την πατρίδα, για την χώρα μας. Αυτή τη γνώμη που είχε ότι αυτή είναι σωστή κατεύθυνση την ακολουθούσε χωρίς να υπολογίσει με κόστος πολιτικό, με εμπόδια. Ήταν ειλικρινής. Αιώνια η μνήμη του. Και κοινικός καμιά φορά, αλλά ήταν ειλικρινής. Ισχύει, ακριβώς όπως το λες. Να πάμε λίγο παρακάτω τώρα, μιας και είμαστε συνέχεια και εντάξει, ας μην κρυβόμαστε, θα έχουμε μεγάλες αναφορές στο ΠΑΣΟΚ, ιδίως προεκλογικά, δηλαδή στη δραστηριότητα και του Προέδρου και στελεχών. Εσύ θα ξαναβγείς τώρα στη γύρα που λέμε, προεκλογικά, θα είσαι, θα σε συναντήσεις. Συνεχώς επαφές, τηλέφωνα, πρέπει να κρατήσουμε τον κόσμο και να βρούμε και καινούριο. Να αυξήσουμε κι άλλο τη δυναμική μας. Γιατί δεν τελειώνουν εδώ οι εκλογικές αναμετρήσεις. Πολύ σύντομα, σε λίγους μήνες, θα έχουμε πάλι κάλπες για την τοπική αυτοδιοίκηση, έτσι. Σωστά. Και η Ανατολική Αττική έχει και πολλούς δήμους. Έχει και στην απαρτίζει με άλλους δήμους και με άλλες περιοχές την περιφέρεια Αττικής, που η περιφέρεια Αττικής και πολιτικά συμβολίζει πάρα πολλά πράγματα. Γι' αυτό θέλω, πριν να δούμε ένα βίντεο, να παρακολουθήσουμε τι έγινε με την κυρία Χρονοπούλου. Η κυρία Χρονοπούλου είναι στέλεχος του ΠΑΣΟΚ, από τα νεότερα στελέχη, συμμετέχει στο ψηφοδέλτιο επικρατείας, έκανε κάποιες δηλώσεις, οι οποίες σε πρώτη φάση βρέθηκαν μάλλον στο στόχαστρο, έτυχαν κριτικής. Η ίδια αναγκάστηκε και κάπως το ανασκεύασε, αλλά επί της ουσίας κρύβει μια πραγματικότητα, Λάζαρε, για τις προτάσεις, το πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ σχετικά με την οικονομία, τη φορολογία, το πώς οραματίζεται, ποια είναι η θέαση δική του σε ό,τι έχει να κάνει, ποιος δικαιούται φοροελαφρύνσεις και ποιος πρέπει να πληρώνει αυξημένο φόρο. Και εγώ στο λέω εξ αρχής ότι μάλλον με βρίσκει σύμφωνο στο μεγαλύτερο κομμάτι των όσων υπόθηκαν σχετικά με το πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή αυτό που λέμε για τις γονικές παροχές, τα 5 εκατομμύρια, από τότε που είχε θεσμοθετηθεί μου είχε κάνει εντύπωση. Ήταν ένα μεγάλο νούμερο για τις γονικές παροχές. Να δούμε πρώτα το βίντεο και αμέσως μετά στο σχολείο σου, έτσι. Ναι, φυσικά. Φορέα. Απάντησε ότι μπορεί να γίνει. Εσείς το έχετε κοστολογήσει, κυρία Χρονοπούλου. Εμείς έχουμε κοστολογήσει το πρόγραμμά μας επιμέρους και μπορώ να σας το αναλύσω. Απλά, αν ξεκινήσω να σας το αναλύω, φοβάμαι ότι θα χάσω τον προσελευταίους τηλεθεατές. Απλώς επιμέρους, κυρία Χρονοπούλου, επειδή διάβασα το πρόγραμμά σας, έχει ένα μέτρο που λέει έκτακτη φορολόγηση κερδών τραπεζών και μεγάλων επιχειρήσεων. Τι έσοδα προσδοκάτε από αυτό το μέτρο και ποιες μεγάλες επιχειρήσεις θα φορολογήσετε, ποιες νοείτε μεγάλες επιχειρήσεις? Κοιτάξτε να δείτε, εμείς αυτό που έχουμε κοστολογήσει και είναι τα κοστολογημένα μας μέτρα είναι οι συντάξεις, είναι το νέο μισθολόγιο των δημοσίων υπαλλήλων, είναι η μείωση των φόρων στην εργασία μέσω της μείωσης των ασφαλιστικών εισφορών στην υγεία. Έχουμε κοστολογήσει πόσο θα μας κοστίσει. Πόσο κάνουν αυτά?
Λοιπόν, 1,13 δις είναι οι συντάξεις. Το ΕΚΑΣ. Όλα. Και το ΕΚΑΣ, η κατάργηση της πλήρους διαφοράς. μαζί. Της Η προσωπικής κατάργηση της προσωπικής διαφοράς, Και τα- συν οι συντάξεις χειρίας και αναπηρίας. Τα κέρδη, Αυτό τα είναι κέρδη τραπεζών ετήσιο. πώς θα φορολογήσετε, ποιους θα φορολογήσετε, ποιες μεγάλες επιχειρήσεις θα φορολογήσετε. Εγώ είδα στο πρόγραμμά σας, αν δεν κάνω λάθος, ότι θα καταργήσετε έκτατη φορολόγηση τραπεζών και μεγάλων επιχειρήσεων που έχουν μονοπωλιακό χαρακτήρα. Τι εννοείτε? Εμείς ουσιαστικά αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι ανακατανομή του φορολογικού συστήματος. Δηλαδή, Άρα κάποιος- αντί να έχουμε αυτή τη στιγμή 60% φόρο κατανάλωση που πληρώνουν οι μικρομεσαίοι, να μπορέσουμε να δώσουμε μια εναλλακτική, ώστε ουσιαστικά ανακατανέμοντας τους φόρους, να μπορεί το κράτος να μην πιέζει τους πολλούς. Άρα θα αυξήσετε κάποιους φόρους και κάποιους θα μειώσετε. Αυτό λέτε. Θα αυξήσουμε κάποιους φόρους και κάποιους θα μειώσουμε. Ποιους Ναι. φόρους θα αυξήσετε? Ποιους θα αυξήσετε, μια και το λέτε, γιατί αυτό έχει ενδιαφέρον. Το ποιους θα μειώσουν, όλοι λένε να μειώσουν. Ποιους θα αυξήσετε είναι ενδιαφέρον να το μάθουμε. Αυτό που μπορώ να σας πω ποιους θα μειώσουμε. Θα μειώσουμε τους φόρους στην Ποιους εργασία. θα μειώσετε, εντάξει, το έχετε πει, το ξέρουμε. Ποιους θα αυξήσετε για να μειώσετε άλλους, αυτό έχει ενδιαφέρον. Φαντάζομαι κάποιους θα αυξήσετε. Ναι, θα Γιατί- αυξήσουμε κάποιους φόρους. Θα Μάλιστα. αυξήσουμε τους φόρους οι οποίοι βλέπουμε ότι ουσιαστικά πλήττουν τη μεσαία τάξη. Μάλιστα. Μια παρεξήγηση που είχαμε χθες από μια τοποθέτησή σας, κυρία Χρονοπούλου, για τις αυξήσεις στη μεσαία τάξη, για τις αυξήσεις φόρων στη μεσαία τάξη. Τι ισχύει τελικά? Σας ευχαριστώ θα θερμά. Θα αυξήσετε τους φόρους στη Σας μεσαία τάξη? ευχαριστώ θερμά που μου δίνετε τη δυνατότητα να πω εδώ για πρώτη φορά δημόσια τι ακριβώς έγινε χθες. Ναι. Σε μία συζήτηση σε ένα μεγάλο πάνελ που κράτησε αρκετή ώρα, ερωτήθηκα για τους φόρους, για το Μάλιστα. τι σκοπεύουμε να κάνουμε. Αναλύω τη συλλογιστική μου Είπατε και στο ότι θα τέλος... αυξήσετε τους φόρους στη μεσαία τάξη. Και στο τέλος... Η οποία πλήττεται, όπως Ναι, είπατε, ναι, ναι. θα συνεχίσει να πλήττεται. Όχι, αφήστε με να μιλήσω, να καταλάβετε κι εσείς. Ναι. Και αφού τελειώνω το συλλογισμό μου, λέω, γι' αυτό, λανθασμένα λέω, θα αυξήσουμε τους φόρους που πλήττουν τη μεσαία τάξη. Αντί να πω δεν θα αυξήσουμε Μάλιστα. ή αντί να πω θα μειώσουμε. Μάλιστα. Είναι λεκτικό, Μου έκανα έβαλε λάθος λεκτικό. Σαδάμι. Τι γίνεται τώρα μετά? Εγώ... Γιατί δεν έβγαζε και νόημα. Μα δεν βγάζει Ακουγόταν νόημα. εξαιρετικά ανάλογο αυτό που εντάξει, είπατε. εάν ένας δημοσιογράφος, ο οποίος γνωρίζει και είναι δημοσιογράφος, δει το βίντεο, καταλαβαίνει ότι είναι σαν να λέω πράσινο, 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 άρα μαύρο. Λοιπόν, μέχρι να προλάβω, εκείνη την ώρα που το έκανα το λεκτικό λάθος, λέω μέσα μου, όπα, η σύνδεση με το... Τι Κάτι γίνεται. δεν- κάτι δεν- Κάτι δεν πάει καλά. Και λέω τώρα το είπα σωστό, είναι σαν αυτό σαν το θερμοσύφωνα ή όχι. Ναι. Λοιπόν, μέχρι να βγω να δω το βίντεο, Είχε φύγει. Είχε γίνει χαμός. το είχε πάρει και θέλω να σταθώ εδώ γιατί ανέφερε τα fake news ο κύριος Ρωμανός. Γιατί? Το παίρνει η ομάδα αλήθειας αυτό. Εγώ απάντησα στην ομάδα αλήθειας και μάλιστα μου έκανε εντύπωση γιατί η ομάδα αλήθειας συνήθως τι κάνει? Χτυπάει με μια φράση. Εδώ βάλαν το όλο το βίντεο, να τους το δώσω αυτό. Εγώ πάντως δεν Βάλανε όλο Το το είπαν βίντεο. όλο. Μάλιστα. Λοιπόν, εντάξει. Λεκτικό έχω- Σαρδάμ. Τι είπες, δεν σ' άκουσα, Λάζαρε? Λεκτικό Σαρδάμ η δήλωση. Καταρχάς, αλλά- θέλω να το πάρουμε από το πάνελ τώρα, γιατί ήταν συνάδελφοι, εντάξει, ιδίως για τον Πάνο τον Αμυρά θέλω να πω, τον οποίο τον ξέρω χρόνια, είμαστε φίλοι πολλά χρόνια, έμπειρος πολύ δημοσιογράφος, διευθυντής στον Ελεύθερο Τύπο και καλή γνώση, δηλαδή ξέρει ότι στα προγράμματα των κομμάτων υπάρχουν μαργαριτάρια, υπάρχουν διαμάτια που μπορείς να τα βρεις και να τα εκμεταλλευτείς αντιπολιτευτικά, έτσι, να ασκήσεις κριτική πάνω. Έπιασε αυτό το κομμάτι της, για να το δούμε λίγο σκοστά και θέλω και τη δική σου τη γνώμη, πέραν της κυρίας Χρονοπούλου, που κατ' εμέ δικαιολογούνται και κάποια λάθη λόγω της απειρίας, του φρέσκου της ηλικίας, όλα αυτά τα δέχομαι και θα ήθελα πραγματικά όλοι να είμαστε το δυνατόν πιο... να μην είμαστε τόσο επικριτικοί, ας το πω έτσι. Αλλά κάμια φορά, ξέρεις, η πολιτική είναι και αδιφάγα. Ναι, αν δεν ήταν προεκλογική περίοδος, δεν θα ήταν τόσο μεγάλο το... Εσύ θεωρείς τώρα ότι ήταν φάρμακο? Αν μου επιτρέπεις. Ναι, σε ακούω. Κοίταξε, θεωρώ ότι δεν είναι κάτι το οποίο το Πασόκ δεν το είχε πει. Δεν λέμε κάτι καινούριο, δεν λέμε κάτι για πρώτη φορά. Ήταν σαφής και ο Πρόεδρος μας πάρα πολλές φορές είχε πει από την αρχή, από τότε που βγήκε Πρόεδρος, που είχε βγει το εξής η νομοθετική πρωτοβουλία της κυβέρνησης, ότι θα γίνεται μεταβίβαση γονικής κληρονομιάς μέχρι 4,8 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή,
ποια μέση ή μικρή οικογένεια, ποια μεσαία τάξη, ποια οικογένεια που έχει περισσότεροι δεν περνάνε το εισόδημα των 30.000 και των 50 μπορεί να μεταβιβάσει 4,8 εκατομμύρια. Άρα εδώ μιλάμε για μια φωτογραφική διάταξη που αφορά πολύ λίγους. Λάζαρε, μου επιτρέπεις ακριβώς. Μιλάμε για πλούτο, έτσι. Μιλάμε για τώρα 5 εκατομμύρια ο κάθε γονιός. Μιλάμε σύνολο 10, δηλαδή. Εντάξει, είναι. Ναι, μπορούσε ουσιαστικά να το δεις, είναι μεγάλη περιουσία. 400.000 ανά γονέα να μεταβιβάσει σύνολο μαζί με τους παππούδες 4,8 εκατομμύρια. Μιλάμε για ένα τεράστιο νούμερο. Και εμείς λέμε ότι αυτό ήταν αδύνατο. Δηλαδή θα μπορούσαμε να συγκρατήσουμε λίγο κάποια έσοδα από αυτή τη μεταβίβαση, όχι σε αυτούς που δεν τα έχουν, μέχρι 400.000 λέμε εμείς. Ωραία, μέχρι 400.000 οκ. Αλλά από εκεί πάνω γιατί να μην πάρεις ένα 10% δηλαδή από αυτόν που θα μεταβιβάσει 2, 3, 4 εκατομμύρια. Δεν υπάρχει λόγος να μην κρατήσεις κάποια. Το καταλαβαίνω ότι κανένας δεν δίνει εύκολα λεφτά, ιδίως στο κράτος. Έτσι, στους φόρους όλοι έχουμε μία δυσανεξία. Αλλά νομίζω ότι, εντάξει, τουλάχιστον αυτοί οι οποίοι, και νομίζω ότι είναι και ένα μέτρο κοινωνικής δικαιοσύνης και κοινωνικού ενδιαφέροντος. Αυτός που τουλάχιστον έχει τη δυνατότητα σε τέτοιες υποχρεώσεις, ας πούμε έτσι, να μπορεί να δίνει, όχι υπέρ του αδυνάτου, αλλά τέλος πάντων να καταλαβαίνει και ο ίδιος. Είναι και λίγο θέμα κουλτούρας, ότι δεν μπορεί να έχουμε την ίδια αντιμετώπιση από το κράτος. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι τυχερός στη ζωή του, είναι πολύ, εργάζεται, δεν ξέρω, του τα φέρε έτσι η ζωή, ας το πούμε γενικά, και έχει τη δυνατότητα να πληρώσει και ένα φόρο ή την αναλογία του στη φορολόγηση από το κράτος, όχι σε βάρος τέλος πάντων ενός ο οποίος πραγματικά θα δυσκολευτεί, πραγματικά θα του λείψουν στην καθημερινότητά του σε επίπεδο επιβίωσης πια. Το εντυπωσιακό ήταν η ταχύτητα μετάδοσης του Σαρδάμ της κυρίας Χρονοπούλου, η οποία έγινε από πολύ συγκεκριμένα μέσα, μπορούμε να πούμε και κυβερνητικού ενδιαφέροντος. Οπότε αυτό, αν θέλεις, είναι το επιλήψιμο σε αυτή την κατάσταση, ότι προσπαθούν να δημιουργήσουν ένα θέμα εκεί που δεν υπάρχει. Ειδικά με τα μερίσματα. Δηλαδή, λέμε και με τον Ένφια, δηλαδή προσπαθούν να περάσουν ότι θα έρθει το Πασόκ και θα φορολογήσει τα πάντα. Δεν είναι έτσι. Εμείς λέμε να υπάρξει ανακατανομή του πλούτου. Δηλαδή, αυτοί οι οποίοι έχουν, δηλαδή οι λίγοι, μεγάλοι, τα μεγάλες επιχειρήσεις, να φορολογηθούν. Είναι επιχειρηματίες και επιτυχημένοι. Και τα υπερκέρδη των μεγάλων επιχειρήσεων, δηλαδή των ηλεκτροπαραγωγών, των τραπεζών, των πετρελαϊκών, των τροφίμων, εκεί που βγαίνουν δηλαδή σε εκατομμύρια. Μου επιτρέπεις την ένστασή μου σε αυτό. Εγώ και για τα μερίσματα συμφωνώ, δεν μπορεί. Γιατί τα μερίσματα είναι αποτέλεσμα υπερκέρδους, είναι δηλαδή ένα μέρισμα είναι υψηλό όταν έχει πάει καλά η εισηγμένη εταιρεία, τέλος πάντων, ή η εταιρεία γενικά, και δίνει υψηλό μέρισμα στους μετόχους. Αλλά άλλη αντιμετώπιση πρέπει να έχει ένας μικρομέτοχος, ο οποίος, εντάξει, τα 30 και τα 40 χιλιάρικα που λέμε πια, νομίζω ότι είναι πολύ κάτω για μικρομετόχους. Δηλαδή, εγώ λέω τις τάξεις των 1.000, 2.000, 3.000 ως μερίσματα. Και μιλάμε για άλλη κατηγορία μερισματούχους, οι οποίοι μπορούν να παίρνουν εκατομμύρια. Δεν μπορείς να φορολογήσεις τον άλλον με τα 5.000 μέρισμα το ίδιο με αυτόν που παίρνει 5 εκατομμύρια. Είναι λογικό. Απ' την άλλη όμως, αυτό που έχω την ένσταση είναι πώς μπορείς να ασκήσεις, αυτό θέλω να μου διευκρινίσω, ότι έχει να κάνει με το πρόγραμμα, τις τράπεζες, αυτό που είπε και ο Αμυράς, τις τράπεζες και τις 150 εισηγμένες εταιρείες οι οποίες έχουν τα υπερκέρδη, πώς μπορείς να προεξοφλήσεις ότι θα έχουν πάντα τέτοια κερδοφορία, ούτως ώστε να μπορούν η φορολόγησή τους, που να είναι υψηλή από το κράτος, θα σου κάνουν και κάποια κομμάτια κοινωνικής πολιτικής. Αν δεν πάνε καλά οι δουλειές, να το πω λαϊκά, πώς θα μπορούσε αυτό? Καλά, δεν λέμε να τους αφεμάξουμε. Προφανώς λέμε τώρα ότι τώρα μέσα στην κρίση μαζεύτηκαν. Κάποιοι βάλαν από την τσέπη τους, βγήκαν από το παντελόνι τους 5 δισεκατομμύρια παραπάνω φόροι που πήγανε στην κυβέρνηση και στους έμεσους φόρους του Μητσοτάκη και πήγανε και σε κάποια μεγάλα καρτέλ και συμφέροντα. Ποια είναι αυτά? Τράπεζες 4 δισεκατομμύρια τα κέρδη, ηλεκτροπαραγωγή και εκεί δισεκατομμύρια τα κέρδη, 2 εταιρείες πετρελαϊκές
δισεκατομμύρια τα κέρδη. Εκεί τι λέμε. Πρακτικό παράδειγμα, ας πούμε, σε κατά τη χρήση του 2022. Μία εταιρεία, δεν λέμε το όνομά της, 2 ευρώ αναμετοχή, 200 αναμετοχή στα 220 εκατομμύρια. Οπότε εδώ μιλάμε ότι χάνονται εκατομμύρια, γιατί με 5% τα μερίσματα είναι 10 εκατομμύρια, με 15% θα ήταν 33. Και αυτό είναι ένα παράδειγμα. Οπότε σε αυτή τη βάση λοιπόν λέμε ότι και αυτές οι εταιρείες μπορούν να τα απεξέλθουν σε αυτό το ζήτημα, διότι βγάζουν πάρα πολλά εκατομμύρια, κοντά στο δισεκατομμύριο. Άρα λοιπόν, εμείς τι λέμε, προοδευτικά, για να το ξεκαθαρίσουμε και εδώ, ότι μέχρι 50.000 θα παραμείνει 5%. Δηλαδή ένας που έχει μέρισμα, έχει κέρδη 100.000 και θέλει να πάρει μέρισμα 50, μέχρι 50.000 θα φορολογηθεί 5%. Από 50 και πάνω μέχρι 100 θα φορολογηθεί για το επιπλέον 10%. Δηλαδή, από το 50 μέχρι το 100 θα φορολογηθεί 10% για το επιπλέον. Και αν είναι από 100 και πάνω, θα φορολογηθεί 15% για το επιπλέον. Προοδευτικά. Γι' αυτό λέμε ότι θα είναι προοδευτική. Δεν ήρθαμε ούτε να φορολογήσουμε τα νοικοκυριά, ούτε τις επιχειρήσεις. Ίσα-ίσα, αυτά τα οποία θέλουμε να κάνουμε είναι συγκεκριμένα, γιατί 290.000 είναι τα νομικά πρόσωπα, τα οποία είναι σύνολο στην Ελλάδα. Τα 23.000, δηλαδή περίπου το 7%, έχουν κέρδη άνω των 60.000 ευρώ. Δηλαδή περί αυτού πρόκειται. Αλλά είναι σημαντικά τα κέρδη και εκεί μπορούμε να κάνουμε μια πιο, αν θέλεις, μια δίκαιη φορολογική πολιτική. Διότι στο πρόγραμμά μας λέμε, μιλάμε για αναδιανομή του πλούτου, μιλάμε για δίκαιη φορολόγηση, μιλάμε για προοδευτική φορολόγηση και αυτά θέλουμε να εφαρμόσουμε την επόμενη μέρα. Φαίνεται όμως ότι εδώ κάποιους ενοχλούν. Και εδώ είναι αυτούς που ενοχλούν είναι οι στρατευμένοι φίλοι της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, του Κυριάκου Μητσοτάκη, που μεταφράζουν αυτά που λέμε εμείς, ότι θα φορολογήσουμε τους πολίτες. Θεωρείς, για να σε ρωτήσω ευθέως, τώρα και πίσω από όλο αυτό που, όχι που ακριβώς αποκαλύφθηκε, θα έλεγα ότι ναι, επειδή ήταν και αυτό που είπες και προλογικά, ότι μεταδόθηκε πολύ γρήγορα αυτό το λεκτικό ολίσθημα, ας το πούμε έτσι, της κυρίας Χρονοπούλου, αλλά στάθηκε αφορμή, γιατί μετά υπήρξαν και δεύτερες, και ο κύριος Μάτσος και ο κύριος Παραστατίδης, και επί της ουσίας ξεδιπλώθηκε βία, θα έλεγα, ας πούμε, με τον λάθος τρόπο, έχοντας τοποθετήσει επί της ουσίας απέναντι μεγάλες μερίδες της κοινωνίας, έτσι όπως αποκαλύφθηκε το πρόγραμμα, οι φορολογικές προτάσεις, το πρόγραμμα φορολόγησης, ας το πούμε έτσι, του ΠΑΣΟΚ. Εντάξει, ουσιαστικά θεωρείς ότι υπάρχει δάκτυλος από πίσω, για να σου το πω ευθέως, ότι υπάρχει... Βέβαια, τώρα μιλάμε για την δηλαδή, λες ότι επικοινωνιακά αυτό που διαστρέβλωση στους τίτλους. Άμα δηλαδή κάποιος, εσύ είσαι έμπειρος δημοσιογράφος, εμείς είμαστε έμπειροι, διαβάζουμε εφημερίδες από πολλά χρόνια. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει μία, ας το πούμε, κατεύθυνση διαστρέβλωση στους τίτλους για τη φορολόγηση κτλ. Ενώ άλλα έλεγε και η Χρονοπούλου και ο Παραστατίδης και άλλα ήθελε να πει, διαστρεβλώθηκε και είπαμε άλλα. Εμείς... Του κυρίου Παραστατίδη νομίζω ότι πραγματικά έχει απόσταση, υπάρχει άλμα λογικής, υπάρχει άλμα... Υπάρχει ένα άλμα. Αν εδώ πέρα λίγο δυσκολεύτηκε να απαντήσει η κυρία Χρονοπούλου, ο κύριος Παραστατίδης νομίζω ότι μια χαρά είπε κάτι άλλο από αυτό που βγήκε. Αυτό που φαινόταν τελικά, ότι μιλάμε για ένα φοροεπιδρομή. Εμείς δεν έχουμε πει, μάλλον η κυβέρνηση δεν θέλει να συζητηθεί η πραγματική ατζέντα, διότι η ατζέντα, ας πούμε, για τον έμφυα κρύβει ότι σε δεκάδες περιοχές στην Ελλάδα αυξήθηκαν αντικειμενικές αξίες και μέσα σε μια νύχτα, εκεί που οι άνθρωποι πληρώνανε 700 ευρώ τον έμφυα, πληρώνουν 1.000 και 1.200 και για να μην πω και άλλες περιοχές πληρώνουν και παραπάνω. Άρα εδώ είναι ένα θέμα, τι θα κάνει η κυβέρνηση την επόμενη μέρα για αυτό το ζήτημα. Και βέβαια εμείς μιλάμε και πάντα και διαχρονικά ότι εδώ θα πρέπει να ενισχύσουμε τους εργαζόμενους, θα πρέπει να αφαιρέσουμε φορολογικό κόστος από τον εργαζόμενο για να μπορέσουν να γίνουν ακριβώς αυτό επενδύσεις
και να μπορέσουν να μειωθεί η ανεργία, να αυξηθούν οι θέσεις εργασίας κτλ. Αυτά είναι στα προγράμματά μας. Αυτό είναι στο πρόγραμμα μας. Πέρα από το Για το συγκεκριμένο, συνταξιοδοτικό. θα ήθελα λίγο να μείνουμε και κυρίως στο κομμάτι που έχει να κάνει με τη διαστρέβλωση των θέσεων, πέραν του οικονομικού, γιατί τώρα έλεγες και για όλο το οικονομικό. Εγώ να μείνουμε λίγο στο φορολογικό. Δηλαδή, με τον ΕΝΦΙΑ τι λέει ακριβώς το πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ? Περιλαμβάνει ή τέλος πάντων μπορεί να προκύψει η αύξηση του ΕΝΦΙΑ οριζόντια που λέμε, και γιατί λίγο πολύ αυτό βγήκε από τα λεγόμενα του παραστατητή, αλλά νομίζω ότι δεν είπε κάτι τέτοιο, Όχι, έτσι. δεν μιλάμε για καμία αύξηση στον ΕΝΦΙΑ. Η συζήτηση πήγε πιο πολύ στις επιχειρήσεις και στις μεγάλες επιχειρήσεις που έχουν ΕΝΦΙΑ, και σε αυτό το ζήτημα εμείς δεν έχουμε επισημάνει, δεν έχουμε ζητήσει καμία αύξηση. Εμείς εκεί που θέλουμε να δώσουμε βαρύτητα και έχουμε βάλει στο πρόγραμμά μας είναι 1 δις για τους δημοσίους υπαλλήλους για την αναδιάταξη το νέο μισθολόγιο, όπου κοστίζει περίπου 1 δις. Έχουν βάλει το συνταξιοδοτικό 1,13 δις, όπου εκεί είναι η προσωπική διαφορά που λύνουμε του νόμου Κατρόγκαλου, είναι το ΕΚΑΣ, είναι συντάξεις χειρίας, είναι συντάξεις αναπηρίας. Τα υπόλοιπα που αναφέρουμε, δηλαδή τα έργα κοινωνικής κατοικίας, να δημιουργηθούν 150.000 κοινωνικές κατοικίες για να μπορούν οι νέοι να μένουν. Ήταν πρωτοπόρο και νομίζω ευνηδιάσατε πάρα πολύ. Αυτό που πιστώνεται στο ΠΑΣΟΚ, νομίζω. Και γιατί ακολούθησε μετά η κυβέρνηση και ο ΣΥΡΙΖΑ έβγαλε πρόγραμμα κοινωνικής στέγης για τους νέους, αλλά ήταν νομίζω ότι πρώτη. Έτσι όπως το κάνει η Νέα Δημοκρατία, είναι real estate. Πάρτε δάνεια πάλι και αγοράστε. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Και το ευεργέτημα αφορά μια πολύ μικρή ομάδα από τους νέους. Έτσι, δεν είναι για όλους τους νέους, να τα διευκρινίζουμε αυτά. Έχει εισοδηματικά, έχει μια σειρά μάλλον κριτηρίων, όχι μόνο εισοδηματικά, για μέχρι 39 ετών, τα οποία δεν τους περιλαμβάνει όλους τους νέους. Κάτι διαφορετικό έχετε πει εσείς. Εμείς λέμε να δημιουργηθούν 150.000 κατοικίες στην Ελλάδα με κίνητρα και για τους ιδιοκτήτες, οι οποίοι αυτή τη στιγμή το έχουν κλειστό, αλλά και σαν δημόσιο, να δούμε τι ακίνητα δεν χρησιμοποιούνται και να δημιουργηθούν 150.000 κατοικίες από το Ταμείο Ανάκαμψης. Αυτό δεν έχει δημοσιονομικό κόστος. Όπως δεν έχει δημοσιονομικό κόστος η αύξηση του ποσοστού της υγείας από το 4% που είναι τώρα στο 8 με 10%, όπου εκεί θα χρησιμοποιηθούν πάλι πόροι από το Ταμείο Ανάκαμψης για να μπορέσουμε και να γίνουν προσλήψεις στο Εθνικό Σύστημα Υγείας που αυτή τη στιγμή έχει καταρρεύσει, αλλά και να γίνουν υποδομές τις οποίες θα τις έχουμε για το μέλλον και σε μελλοντικές πανδημίες, να δημιουργήσουν περισσότερες ΜΕΘ, δηλαδή να γίνουν και να δώσουμε βέβαια και τα βαρέα ανθυγιεινά στους υγειονομικούς. Αυτό είναι βασική προϋπόθεση μέσα στο πρόγραμμά μας. Και βέβαια να κοιτάξουμε την αγροτική παραγωγή. Είμαστε 26η από τις 27 χώρες που στην αγροτική παραγωγή. Κατεξοχήν γεωργική χώρα, όπως είμαστε γιατί δεν αναπτύξει μια βιομηχανία τρομερή. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχει ένα πλάνο να φτιάξουμε έχουμε φτιάξει ένα πρόγραμμα το οποίο μιλάει για Made in Greece, δηλαδή προϊόντα από το χωράφι στο ράφι, να αφαιρέσουμε το κόστος παραγωγής, το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο και αποτρέπει τους νέους αγρότες να ασχοληθούν και τους νέους να ασχοληθούν με την αγροτική καλλιέργεια. Θα πρέπει να δημιουργηθούν συνθήκες τέτοιες όπου να τους δίνονται κίνητρα και όχι αντικίνητρα, δηλαδή να μειωθεί το κόστος ρεύματος, να μειωθεί ο οδικός φόρος κατανάλωσης στους αγρότες, το πετρέλαιο, στην ύλη που χρειάζονται, την πρωτογενή, για να φυτέψουν, να αγοράσουν πρώτες ύλες, λιπάσματα. Όλα αυτά το προηγούμενο διάστημα με την ακρίβεια είχαν αυξηθεί 30 και 40% και αυτό συμπαρασύρει τα τρόφιμα και πάνε στο ράφι με τεράστια αύξηση. Άρα λοιπόν εκεί μπορεί να γίνει μια τεράστια πολιτική όπου και θα συγκρατήσει τις τιμές και θα δώσει και θέσεις εργασίας και θα υπάρξει αύξηση της εξωστρέφειας. Γιατί το εμπορικό έλλειμμα αυτή τη στιγμή είναι περίπου 9,4% ελλειμματικό. Περίπου 20 δισεκατομμύρια πληρώνουμε περισσότερα τις εισαγωγές από ότι τις εξαγωγές. Αυτό σημαίνει ότι με μαθηματική ακρίβεια σε 2-3 χρόνια θα έχουμε πρόβλημα. Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό κάθε χρόνο. Συνέβαινε στο παρελθόν και είδαμε που καταλήξαμε. Άρα λοιπόν θα πρέπει να γίνει πλεονασματική οικονομία εξωστρεφής για να μπορέσουμε την επόμενη μέρα να κρατήσουμε και τα Ελληνόπουλα εδώ και να υπάρξει μια σοβαρή πολιτική.
Τα ακούω όλα αυτά που λέει και η νεολαία Λάζαρε Καραούλη. Τα ακούω, υπάρχουν στο πρόγραμμα, εντάξει, θα τα δούμε. Θέλω όμως σιγά-σιγά, εντάξει, νομίζω ότι κάναμε αρκετά μεγάλη αναφορά στο ΠΑΣΟΚ, έτσι κι αλλιώς τα έχουμε αρκετά, γιατί κακά τα ψέματα δεν έχει και τόσο μεγάλη δύναμη και το κίνημα πια. Κάποτε ήταν παντοδύναμο στα ΜΜΕ. Ακόμα. Έτσι, ορίστε. Ακόμα. Έχει ακόμα, Όχι, λες. Ακόμα δεν έχει. Ακόμα δεν έχει λες. Ερχόμαστε. Ναι, ωραίο. Υποσχόμενο, πολλά υποσχόμενο. Μακάρι, γιατί τελικά αποδεικνύεται ότι οι σύγχρονες απαιτήσεις στην πολιτική και στην κομματική διαδρομή, στο κατά πόσο ένα κόμμα μπορεί να πετύχει, και το λέω τώρα και με αφορμή την υπόθεση της κυρίας Χρονοπούλου, έτσι, όλη αυτή το ρουλεμάν που λέμε δημοσιογραφικά, έτυχε η δήλωσή της, τα όσα είπε. Πολλές φορές η επιτυχία ή η αποτυχία, η εκλογική επίδοση ενός κόμματος καθορίζεται και, αν όχι σε μεγάλο βαθμό, θα πω και από τον τρόπο της πώς επικοινωνεί τέλος πάντων τις θέσεις της, πώς έχει φτιάξει ένα crisis management εντός τέλος πάντων κάποιον, με μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι είναι έμπειροι και αντιμετωπίζουν μια τέτοια κατάσταση. Έχει να κάνει τέλος πάντων ένα μεγάλο μέρος επικοινωνίας. Το πώς θα επικοινωνηθεί ο πολιτικός λόγος φέρνει και ανάλογα αποτέλεσμα. Θα μιλάμε λοιπόν για το ΠΑΣΟΚ. Έχουμε και ένα ακόμα θέμα με το ΠΑΣΟΚ, όμως θέλω να δούμε και λίγο και τα άλλα κόμματα. Να δούμε καταρχάς τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Τα όσα είπε ξεκινώντας και αυτό στην προεκλογική περίοδο, στη νέα προεκλογική περίοδο επί της ουσίας, τη νέα προσπάθεια για να ξαναγεμίσουν οι κάλπες, όπως είπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Να δούμε λίγο πρώτα την κομμάτια από την ομιλία του και μετά θέλω να τα σχολιάσουμε μαζί, να το συζητήσουμε, να μου πεις τη γνώμη σου. Και μετά θα δούμε και από ένα απόσπασμα από τη συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Αλέξης Τσίπρας, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Πάμε να δούμε πρώτα τον Κυριάκο Μητσοτάκη από την Κρήτη. Λέει ο φίλος μας, πρέπει να ξαναγεμίσει με πολλά ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας. Και είμαι σίγουρος ότι αυτό εσείς εδώ θα το κάνετε πράξη. Και με ακόμα περισσότερα. Τώρα που είδαμε τη γλύκα των υψηλών ποσοστών στην Κρήτη, βάζουμε ακόμα πιο ψηλά τους στόχους μας. Δεν συμβιβάζομαι, φίλες και φίλοι, με το ίδιο εκλογικό ποσοστό που πήραμε. Θέλω να πάμε και μπορούμε να πάμε ακόμα καλύτερα. Εγκυμονεί ένας κίνδυνος. Ποιος είναι ο κίνδυνος? Ο κίνδυνος της αριθμητικής του εκλογικού νόμου. Η χώρα σήμερα θα είχε αυτοδύναμη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας εάν δεν υπήρχε η απλή αναλογική και η νάρκη την οποία άφησε πίσω του ο κύριος Τσίπρας, απλά για να κάνει τη δικιά μας τη ζωή δύσκολη. Δεν πειράζει, θα την απενεργοποιήσουμε την νάρκη και θα έχει ισχυρή αυτοδύναμη κυβέρνηση μετά την 25η Ιουνίου. Και εισοδήματος στο δημόσιο τομέα έχουν 12 χρόνια να δουν αυξήσεις. 10% αύξηση πρέπει να υπάρξει στο δημόσιο. Θα σας το ρώταγα αυτό, γιατί ο κύριος Μητσοτάκης είπε ότι ειδικά στο δημόσιο η επόμενη τετραετία, εφόσον εκλεγεί, γιατί δεν θα είναι τετραετία αυξήσεις μισθών. Τα τάζει για την επόμενη. 4 χρόνια κυβερνάει. Πού φτάσαμε, τι έκανε 4 χρόνια. Πάμε λοιπόν να δούμε. Συνταξιούχοι. Η 13η σύνταξη, η οποία καταργήθηκε, είχε υποσχεθεί ότι θα την διατηρήσει. 4 χρόνια δεν την έχει δώσει. Τα αναδρομικά των συνταξιούχων είχε υποσχεθεί ότι θα τα δώσει. Δεν τα έχει δώσει. Εμείς λέμε ότι πρέπει να δοθούν. Αυτά σε σχέση με την αύξηση των μισθών. Μείωση τιμών. Πώς θα γίνει η μείωση τιμών? Πρώτα απ' όλα λοιπόν. Συμφωνείτε ότι είναι ευρωπαϊκό πρόβλημα? Η ακρίβεια είναι ευρωπαϊκό πρόβλημα. Η εσχροκέρδεια όμως, κυρία Ζαχαρέα, είναι ελληνικότατο. Δεν είναι ευρωπαϊκό. Διότι δεν μπορεί η Ελλάδα να είναι πρώτη στην τιμή ρεύματος, στη χοντρική τιμή ή σε σχέση με την αγοραστική δύναμη εδώ και 1,5 χρόνο. Δεν μπορεί να έχει την ακριβότερη βενζίνη σε όλη την Ευρώπη η Ελλάδα. Δεν γίνεται αυτό. Και δεν μπορεί να έχεις τις ακριβότερες τιμές στο σούπερ μάρκετ. Γιατί έχετε και μεγαλύτερη φορολογία στη βενζίνη. Εσείς θα σκεφτόσασταν να μειώσετε τη φορολογία λοιπόν, στη βενζίνη? πάμε να δούμε τι πρέπει να κάνουμε. Εμείς λέμε ότι πρέπει πρωτίστως μείωση του φόρου προσθέμενης αξίας στα τρόφιμα στο χαμηλότερο συντελεστή, στο 6%. Και για κάποια τρόφιμα βασικής ανάγκης του πληθυσμού, ακόμα και σε μηδενικό συντελεστή, όπως έγινε από τη σοσιαλιστική κυβέρνηση της Ισπανίας. Θα περάσει όμως αυτό στον καταναλωτή, κύριε Πρόεδρε? Θα περάσει στον καταναλωτή. Κάτσε να τα πάρουμε όλα με τη σειρά. Να μιλήσουμε πρώτα για το... Θέλω ένα σχόλιο σου καταρχάς για τον Κυριάκο Μητσοτάκη και το λόγο που χρησιμοποιεί. Για μένα είναι πάρα πολύ φρέσκος. Δηλαδή
πρέπει να έχει αλλάξει λογογράφο που λέμε. Τώρα μου επιτρέψει με την εμπειρία που έχω, είναι άλλος ο Μητσοτάκης, ιδίως προεκλογικά του 19, που κέρδισε τις εκλογές, και άλλος αυτός εδώ. Έχει μεγαλύτερη άνεση με το κοινό, ανταποκρίνεται, δηλαδή είναι πιο κεφάτος, θα έλεγα, ο λόγος του, και είναι και πιο ελκυστικός. Και νομίζω ότι φάνηκε και στην κάλπη αυτό. Και απ' την άλλη, εντάξει, είναι σαφής η στόχευσή του. Ο σχεδιασμός του πάει κατά γράμμα και του πάει μέχρι τέλος. Και από ό,τι φαίνεται μέχρι τώρα του βγαίνει. Αυτοδύναμη κυβέρνηση που θα την είχα καταφέρει και τώρα δεν πειράζει, θα το κάνω αυτό. Σε ακούω. Η αλήθεια είναι ότι όλοι οι ηγέτες κυβερνάνε με διλήμματα. Και μάλιστα όσο πιο ασφιχτικά είναι τα διλήμματα, τόσο πιο εύκολα επικρατούν. Και το βλέπουμε αυτό στον Κυριάκο Μητσοτάκη, ιδιαίτερα το τελευταίο διάστημα. Έπαιζε πολύ με την αυτοδυναμία. Θεωρούσαμε ότι ήταν μακρύ όνειρο και ότι δεν υπήρχε περίπτωση να φτάσει ποτέ στο 40%. Πολλοί δεν την βλέπαμε, και εγώ μεταξύ άλλων, πάνω από το 30-31%. Πάρα πολύ, ναι. Πάρα πολλοί κόσμος. Δεν μπορέσαμε να πιάσουμε. Μίλησαν και άλλοι πολλοί. Όμως, υποτίθεται είναι και δήμονες. Έτσι. Εδώ όμως έγινε κάτι το οποίο ήταν ένα φαινόμενο αυτό που έγινε. Διότι έχασε. Ο μοναδικός χαμένος των εκλογών ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ, τώρα κατά ψέματα. Διότι ήταν ο μόνος που έχασε δυναμική. Η Νέα Δημοκρατία κέρδισε 200.000 ψηφοφόρους, το ΠΑΣΟΚ κέρδισε 220.000 ψηφοφόρους, το ΚΚΕ κέρδισε ψηφοφόρους επίσης. Μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ έχασε 600.000 ψηφοφόρους από το 2019. Είναι ένα τεράστιο νούμερο. Θα έλεγα που μένει εκτός Βουλής. Και το ΜΕΡΑ25, και το ΜΕΡΑ25. Άρα, υπό ποια έννοια στο λέω, ότι δεν πήγαν και σε όμορο κόμμα, δηλαδή. Άντε να καταλάβω ένα κομμάτι του ΣΥΡΙΖΑ να πάει στο ΠΑΣΟΚ. Να φύγει, τέλος πάντων... Δεν πήγανε, γιατί έφυγε ακριβώς αυτή η δεξαμενή που θεώρησε ότι πρέπει να ψηφίσει το Μητσοτάκη και τη Νέα Δημοκρατία, γιατί αλλιώς έρχεται χειρότερες μέρες. Και αυτή ήταν η κοινωνική ομάδα των επαγγελματιών. Πάρα πολλοί λοιπόν επαγγελματίες, οι οποίοι με τον ένα με τον άλλο τρόπο φοβήθηκαν ότι θα έρθει ο Κατρούγκαλος και θα τους ξαναβάλει φορολογία 20%. Αυτό είναι το γεγονός, και να το συνδέσω με την προηγούμενη κουβέντα που κάναμε, και γι' αυτό θέλουν να το επαναλάβουν αυτό με το ΠΑΣΟΚ, ότι έρχεται το ΠΑΣΟΚ με φορολογία, για να φοβήσουν τον κόσμο ότι έρχεται η φορολογία. Και έγινε και 2 μέρες πριν τις εκλογές αυτό με το Κατρούγκαλο, αν θυμάσαι, το οποίο δεν έδωσε κανένα περιθώριο αντίδρασης και στο κόμμα και συμπαρέσυρε. Μπορώ να σου πω ότι δεν έχασε μόνο ΣΥΡΙΖΑ. Έχασε, θεωρώ, και το ΠΑΣΟΚ από αυτή την ιστορία. Διότι πάρα πολλοί ψηφοφόροι, οι οποίοι θέλαν να ψηφίσουν ΠΑΣΟΚ, τελευταία στιγμή ψηφίσανε τη Νέα Δημοκρατία και το Μητσοτάκη για να μην έρθει το Τσίπρας. Γι' αυτό λέμε... Ενδιαφέρουσα προσέγγιση αυτή, έτσι όπως το λες. Ναι, ενδιαφέρον έτσι όπως το θέτει. Τώρα, για να το συνδέσουμε και γιατί εντάξει, φτάνουμε και προς το τέλος της εκπομπής μας, έτσι κι αλλιώς είναι και πρώτη μέχρι να... Αλλά νομίζω ήταν μια ικανοποιητική εκπομπή, πρώτη προσπάθεια, θα τα πούμε και στο τέλος. Να μείνω λίγο στο κομμάτι και κυρίως αυτά που ακούσαμε από τον κύριο Τσίπρα, τον Αλέξη Τσίπρα, στη συνέντευξή του στο Σταρ. Αναφέρθηκε πάλι λίγο πολύ στους μισθούς, στις συντάξεις. Έχει κάποια θέματα σε ό,τι έχει να κάνει, νομίζω το παρατήρησε και η συνάδελφος, η κυρία Ζαχαρέα, που είπε ότι πώς διάφορες παρεμβάσεις θα κάνεις, σου εγγυώνται ότι θα φτάσουν ως τον καταναλωτή. Δηλαδή, πολλά από αυτά που δεσμεύεται ότι θα κάνει προεκλογικά ο κύριος Τσίπρας, ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν ξέρεις αν μπορούν να έχουν το αποτέλεσμα, το επιδιωκόμενο αποτέλεσμα. Αυτό πιστεύεις ότι έπαιξε ρόλο, δηλαδή το ανέφικτο, εγώ δεν θα πω το ακοστολόγητο που λένε, το βλέπουμε πια, είναι πάγια τακτική της Νέας Δημοκρατίας. Από το ΣΥΡΙΖΑ τώρα το κάνει και στη δική σας περίπτωση, στο ΠΑΣΟΚ. Το ακοστολόγητο, γιατί το ακούσαμε ότι δεν είναι ακοστολογημένο το πρόγραμμα το οικονομικό του ΠΑΣΟΚ. Το ανέφικτο στις προτάσεις, θα ήθελα να μου πεις και για το ΠΑΣΟΚ, αλλά και για το ΣΥΡΙΖΑ, έτσι ένα σχόλιο. Μήπως έχει παίξει ρόλο σε αυτή την σε αυτό το κακό αποτέλεσμα που έχει εκλογικά. Ο Στρόιντερ νομίζω το είπε με την ερώτηση που έκανε στο Τσίπρα στο debate. Ουσιαστικά του θύμισε ότι αυτά τα οποία λέει τώρα, τα λέει και το 2015, δεν άλλαξε κάτι. Δηλαδή έχει
την ίδια φόρμουλα. Σου λέει με αυτή τη φόρμουλα κέρδισα. Τα λέει, με αυτή τη συγγνώμη, φόρμουλα... τα λέει και το 23 και προ που έχει γίνει τότε, τα λέει και μετά. Δηλαδή έχει μεσολαβήσει και ένα κακό αποτέλεσμα. Αυτό θέλω να πω. Και συνεχίζει πάλι το ίδιο. Προσπαθεί, θεωρώ ότι προσπαθεί να συντηρήσει μια δυναμική για να μην χάσει και αυτή τη δυναμική, διότι έχασε τους κεντρούς ψηφοφόρους και τώρα σου λέει δεν έχω άλλη επιλογή, τουλάχιστον να συγκρατήσω και τους κεντροαριστερούς ή τους αριστερούς ή τους ψηφοφόρους που είναι παραδοσιακά, είτε συνδικαλιστές, είτε μέσα στο δημόσιο, το κομματικό ακροατήριο. Οπότε να συντηρήσω τις δυνάμεις μου σε αυτές τις εκλογές και να δούμε τι θα κάνουμε μετά. Γιατί δεν υπάρχει και μεγάλος χρόνος να κάνει και πάρα πολλά πράγματα, ούτε μπορεί να κερδίσει ένα παιχνίδι τώρα, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί ένα κλίμα πολύ άσχημο για το Τσίπρα και κατά επέκταση για το ΣΥΡΙΖΑ. Και γι' αυτό έχει κάνει και κάποιες αλλαγές. Έχει φτιάξει μια καινούργια ομάδα, η οποία είναι η μοναδική που βγαίνει στα κανάλια, για να μην υπάρχουν επιπλέον λάθη. Να μην υπάρχουν διπλές γραμμές. Το έχει πληρώσει αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ και κατ' επανάληψη νομίζω ότι κανένα άλλο κόμμα δεν έχει δεν έχει βάλει τόσα πολλά αυτογκόλ για λανθασμένη επικοινωνιακή τακτική. Νομίζω ότι διεκδικεί με αξιώσεις την πρωτιά στα αυτογκόλ ο ΣΥΡΙΖΑ. Η αλήθεια είναι ότι κάτι πάντως, δεν ξέρω, όσον αφορά την παντοδυναμία βέβαια της Νέας Δημοκρατίας, κάτι θα πρέπει να γίνει εκεί και ο κόσμος θα πρέπει να σκεφτεί σοβαρά το γεγονός ότι δεν πρέπει να είναι αυτοδύναμη η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, διότι θα υπάρχουν... Να πάμε και στο τελευταίο. Άκουσα με ενδιαφέρον τα σχόλια που δεν είναι στο χώρο, αλλά εντάξει, σίγουρα δεν είναι από το Πασόκ, αλλά μπορείς και έχεις γνώμη, έτσι κι αλλιώς υπάρχει πολιτική κριτική και τοποθετήσεις αυτά που λένε και ιδίως οι αρχηγοί των άλλων κομμάτων. Πάμε να δούμε και ένα θέμα της επικαιρότητας και με αυτό να κλείσουμε, Λάζαρε Καραούλη. Τις επιθέσεις που δέχτηκαν οι τράπεζα θεμάτων και προκάλεσαν τόσα προβλήματα στις εξετάσεις που έδωσαν χιλιάδες παιδιά, όχι της τρίτης λυκείου, έχουμε μπροστά μας, μιλάμε για τις προαγωγικές, θα λέγαμε, της πρώτης και της δευτέρας λυκείου. Ήταν ένα θέμα, για μένα είναι χτύπημα στο μαλακό υπογάστριο του κράτους που λέμε ότι έχουμε φτιάξει, υπό την έννοια ότι το ψηφιακό κράτος και η θωράκισή του, αυτό το επίτευγμα του κυρίου Πιεργαρακάκη ως Υπουργού ψηφιακής πολιτικής κτλ. Έχει δοκιμαστεί μερικές φορές και δεν έχει περάσει με άριστα τις εξετάσεις. Ιδίως τώρα, να ακούσουμε ένα σχόλιο του κυρίου Μάτζου, του εκπροσώπου του Πασόκ, και να έρθουμε να το συζητήσουμε μαζί, Λάζα. Όμως, πρέπει να αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει μια ανάρκη που φυτεύτηκε από τον ΣΥΡΙΖΑ, λέγεται απλή αναλογική, παρότι έχουμε 41% κυβέρνηση, ουσιαστικά ένα κόμμα με τη δυνατότητα να αναλάβει ως αυτοδύναμη κυβέρνηση, αυτό δεν έχει συμβεί και έχουμε μια υπηρεσιακή κυβέρνηση αυτή τη στιγμή. Όσοι θέλουν να κάνουν κακό στη χώρα μπορούν να το εκμεταλλευτούν. Αυτό λέμε. Δεν ολοκληρώθηκε ποτέ της κυβερνοασφάλειας. Διαβάζω και το δημοσίευμα από άλλη εφημερίδα, τα νέα, για την επίθεση hackers στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης στο στόχαστρο 800 ιστότοποι του Δημοσίου το Νοέμβριο, όταν δεν είχαμε υπηρεσιακή κυβέρνηση. Και άκουσα με μεγάλο προβληματισμό ξανά τον πρώην κυβερνητικό εκπρόσωπο να ρίχνει τις ευθύνες, ναι, στο γεγονός ότι έχουμε υπηρεσιακή κυβέρνηση. Και λέω, το Νοέμβριο δεν είχαμε υπηρεσιακή κυβέρνηση, τώρα έχουμε μια υπηρεσιακή κυβέρνηση στην οποία προσπαθείτε να ρίξετε τον μουντζούρι για τις δικές σας πολιτικές. Αυτό δεν είναι συνέπεια. Δεν είναι συνέπεια όσον αφορά στην ψηφιακή διακυβέρνηση, δεν είναι συνέπεια όσον αφορά στην εκπαιδευτική μας πολιτική. Να το κλείσω. Ναι, ο κύριος Σκέρτσος, είχε προηγηθεί πρώτα του κυρίου Σκέρτσου η τοποθέτηση ότι η απλή αναλογή ήταν ένα σχόλιο για την απλή αναλογή, ότι γι' αυτό δεν έχουμε αυτοδύναμη κυβέρνηση τώρα. Και εξαιτίας του ότι υπάρχει υπηρεσιακή κυβέρνηση, έγιναν όλα αυτά που συνέβησαν με την επίθεση και βγήκε ο κύριος Μάτσος και το απάντησε ότι και επί Νέας Δημοκρατίας είχαμε δεχτεί κυβερνοεπιθέσεις στο δημοσίευμα των Νέων τον περασμένο Νοέμβριο. Με Νέα Δημοκρατία, Κυριάκο Πιερακάκη, Τάκη Θεοδωρικάκο κτλ. Στα υπουργεία που εμπλέκονται, τέλος πάντων. Είναι ένα επιτελικό αλαλούμ, θα έλεγα, ξανά.
θα έπρεπε το κράτος να λειτουργεί με οποιαδήποτε κυβέρνηση. Δεν μπορεί το βάρος της ψηφιακής ασφάλειας να πέφτει σε ένα μετακλητό υπάλληλο, διότι αυτό έγινε στην ουσία, και να πέφτει όλο το φταίξιμο στην υπηρεσιακή κυβέρνηση ή στην απλή αναλογική που έλεγε ο κ. Κέρτσος ή οτιδήποτε άλλο. Δεν έχει ολοκληρωθεί το έργο της ασφάλειας, έτσι ειδικά των ψηφιακών αυτών δεδομένων και του κράτους, το οποίο είναι ένα τεράστιο έργο, διότι δεν είναι μόνο οι επιθέσεις που γίνονται καθημερινά, μιλάμε για ευαίσθητα δεδομένα, τα οποία έχουν μέσα από ιατρικά δεδομένα αυτή τη στιγμή με την εθνική συνταγογράφηση, με προσωπικά δεδομένα στο τάξις. Αυτά είναι, αν θέλετε, πάνε παράλληλα. Δηλαδή, είναι το επάγγελμά μου πληροφορική. Δεν μπορεί να φτιάχνεις κάτι το οποίο να είναι τροτό. Θα πρέπει αυτά να γίνονται παράλληλα. Δηλαδή, να φτιάχνεις κάτι και να το ασφαλίζεις και να πηγαίνουν μαζί. Και όσο αναπτύσσεις το ένα, αν θέλεις να το προστατεύεις και να το προστατεύεις κιόλας. Οπότε θεωρώ ότι είναι ένα ζήτημα το οποίο θα δείχνει τις αδυναμίες αυτής της κυβέρνησης και του επιτελικού κράτους, έτσι όπως το οραματίζεται και το υλοποιεί ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Μάλιστα. Λάζαρα Καραούλη, να σε ευχαριστήσω για την παρουσία σου σε αυτή την πρώτη πειραματική μας εκπομπή διαδικτυακή, την διαδικτυακή εκπομπή Ανατροπή. Ήταν η πρώτη εκπομπή σήμερα, η πρώτη φορά που εκπέμπουμε έτσι από εδώ. Ο πιλότος. Ορίστε. Ο πιλότος δηλαδή. Ο πιλότος, η εκπομπή πιλότος. Νομίζω ότι καλά πήγαμε, κύριε Καραούλη. Και τεχνικά και άρτια. Ήταν καλή προετοιμασία. Μακάρι την άλλη φορά που να έχουμε και με την εμπειρία αυτής της πρώτης εκπομπής να τα πάμε ακόμα καλύτερα. Κυρίως για τους όσους χρήστες, όσους ενδιαφέροντος, τους πολίτες μπόρεσαν και παρακολούθησαν με αυτά να μας συγχωρήσουν για τις όποιες ατέλειες. Βελτιωνόμαστε συνεχώς. Να τους ευχαριστήσουμε. Η επόμενη φορά πιστεύω θα βάλουμε και άλλες φωνές και άλλα παράθυρα. Πραγματικά, ναι. Και άλλα παράθυρα, γιατί ο πλουραλισμός από εκεί προκύπτει, έτσι, και ακριβώς όσοι και ιδίως σε θέματα που μιλάνε το δυνατόν ειδικοί. Τέλος πάντων, που έχουν μια γνώμη η οποία πραγματικά είναι υπεύθυνη και μπορεί να την ακούσει ένας πολίτης για να καταλάβει την πραγματικότητα, έτσι. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Λοιπόν, Λάζαρα Καραούλη, θα τα πούμε στο επανεδίν. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Θα ανανεώσουμε σύντομα το ραντεβού μας και θα ενημερωθείτε εγκαίρως. Καληνύχτα. Καληνύχτα, καλή συνέχεια.